Χαίρομαι πάρα πολύ και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου όλοι χαιρόμαστε, γιατί απόψε είναι κοντά μας κόσμος που δεν το περιμέναμε. Και να πω την αλήθεια, για πρώτη φορά η Ένωση κάνει μια θερινή βραδιά ποίησης. Κάπως λίγο και εμείς το πήραμε ερασιτεχνικά και συγγνώμη γιατί δεν είμαστε απόλυτα έτοιμοι, τεχνικά τουλάχιστον. Θεωρήσαμε ότι θα είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Και ζητούμε συγγνώμη για όλη αυτή την αναστάτωση που μόλις τώρα προέκυψε. Πιστεύω όμως ότι από εδώ και κάτω όλα θα πάνε καλά και θα το ευχαριστηθείτε κι εσείς και θα το απολαύσουμε κι εμείς κοντά σας. Καλησπέρα λοιπόν και πάλι. Σας καλωσορίζουμε, να πάω στο χαρτί μου, γιατί δεν είμαι πάρα πολύ καλή να τα λέω όλα απ' έξω. Σας καλωσορίζουμε με ιδιαίτερη χαρά και η παρουσία σας είναι τιμή για μας. Ευελπιστούμε ότι η απόψινή βραδιά θα μας αποζημιώσει όλους και θα είναι μια νότα ξεχωριστή, μια ανάσα τουλάχιστον πνευματικής δροσιάς εν μέσω αυτού θέλους. Ταυτόχρονα, αισθάνομαι ότι είμαστε απόψε εδώ κάνοντας ένα είδος μικρής αντίστασης στην κοινωνία του θεάματος, στην ευθέρεια της διασκέδασης και στην προτινόμενη μονοπωλία του αθλητικού προϊόντος που κατακλείζουμε. Η αρχική ιδέα για το περιεχόμενο της συνάντησής μας ανήκει στο Βασίλη Φλόρο, τον βλέπατε μόλις προηγουμένως στην τεχνική υποστήριξη. Μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο, που τόσο εύστοχα πρότεινε να παρουσιάσουμε τη μεσηνιακή ποίηση και τους εκπροσώπους της διαχρονικά από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη εποχή. Ενθουσιαστήκαμε όλοι και στη συνέχεια εργαστήκαμε συνειδητά, με στόχο αυτή, εκτός από τα ηχητικά, με στόχο αυτή η πρώτη απόπειρα διοργάνωσης μιας εκδήλωσης σε συνθήκες καύσωνα να είναι επιτυχής και να δείξει τον δρόμο προκειμένου με βελτιώσεις ή τροποποίησεις να συνεχίσουμε και του χρόνου παρουσιάζοντας εκπροσώπους της ποίησης στη Μεσσηνία με αφετηρία πια τη γενιά του 70 και μέχρι τις μέρες μας. Σε ένα τόσο ευρύ φάσμα χρόνου που πραγματοποιήθηκε η έρευνά μας, αναδείχθηκε ένας ικανός αριθμός, κυρίως ανδρών ποιητών, και είναι κατανοητό γιατί, παλιές οι εποχές, αποκλείσαμε κάποιον ή κάποιους που έχουν ήδη παρουσιαστεί στο παρελθόν και εκείνους για τους οποίους η έρευνά μας δεν απέδωσε αξιόλογο ή αξιόπιστο ποιητικό υλικό. Ξεχωρίσαμε λοιπόν κατ' οικονομία 4 ποιητές και 3 ποιήτριες με σκοπό όχι την αναλυτική τους παρουσίαση, αλλά μια σύνοψη της εργοβιογραφίας τους και ένα μικρό δείγμα του έργου τους, ως έναυσμα να σας παρακινήσουμε να τους μελετήσετε εντελεχέστερα κατά μόνας. Η ποίηση είναι και λίγο μοναχική υπόθεση. Εξάλλου, μπορεί η βραδιά να είναι ποιητική, είναι όμως θερινή και δεν θα θέλαμε να σας κουράσουμε. Ευχαριστούμε θερμά τα μέλη της Ένωσής μας, Παναγιώτα Φλεβάρη, Μαρία Σταθέα, Βασίλη Φλόρο, Κορνηλία Καδόγλου, Νινέτα Σωτηράκη, Τάσο Κλάβο και Δήμητρα Λιαράκου, που δέχτηκαν να χρωματίσουν με την απαγγελία τους στον ποιητικό λόγο, του λυρικού και επιγραμματοποιού Αλκαίου από τη Μεσίνη, του Μανιάτη Νικήτα Νιφάκου, του Καλαμακιανού Κώτη Ψαλτήρα, της γνωστής Μαρίας Πολυδούρη, της φίλης της Στήλας Μπαλή, του αιρετικού Μιχάλη Κατσαρού και της Ισλανδικής Κίκης Δημουλά. Επίσης, ευχαριστούμε θερμά το μουσικό μας, τον Αντώνη τον Δρέτα, που θα δώσει το δικό του ξεχωριστό τόνο στη βραδιά, παίζοντας παλιές και νεότερες μελωδίες στο πιάνο. Από τη δική μου πλευρά, ευχαριστώ θερμά τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που εργάστηκαν για τη διοργάνωση όλης της βραδιάς. Ιδιαίτερα τον Αλέξη Καραλαμπόπουλο και τη Μαρία Νταλή. Θα ήθελα να κάνω ξεχωριστή μία ευχαριστειών στην ειδική γραμματέα, φιλόλογο Μαριλίνα Παπαρούτσου, για τη συνεργασία μαζί μου, προπάντων όμως για τη συγκινητική φιλολογική αφοσίωσή της στην επιμέλεια των κειμένων, με στόχευση την αρχαιότητα και ακρίβεια του ποιητικού υλικού. Εύχομαι σε όλες και όλους μια ωραία πνευματική απόλαυση, διερμηνεύοντας μέσω της αναπημένης και αφαιρετικής Κικής Δημουλά τον ευσεβή πόθο για μια ανάσα βροχής, χωρίς ωστόσο να σκοτωθεί το καλοκαίρι. Και διαβάζω. Κική Δημουλά, δημόσιος καιρός. Σαν να μην ακούω τα τζιτζίκια να υφαίνουν τη ζέστη στα νηφικά. Ακυρώθηκε ο γάμος της με τον καύσωνα. Κοιτάζω επάνω, ο αρχιμάγειρας ουρανός ψιλοκόβει ένα σύννεφο. Βροχή μαγειρεύει καλοκαιριάτικα, αλλά η θάλασσα έχει ανάρριχτα στους ώμους κατοικήματα μάλινα, σαν να ψυχρέθηκε μαζί της ο καιρός, και ούτε που έπεσε ακόμα εκείνο το ραδιενεργό κίτρινο, που μόνο τη μελαγχολία του λάθη. Λες να πουλήθηκε και ο ίστατος καλός μας δημόσιος καιρός στο βαρύ χειμώνα, αν και Αύγουστος ακόμα, στην αρχή του σχεδόν.
Τι σημασία έχει? Κάθε τέλος έχει το δικό του, κατάδικο του τέλος. Το πλήρωμα του χρόνου να φέρει στο φετινό καλοκαίρι το δικό του, κατάδικο του τέλος, με την ευχή για τον καθένα μας να είναι φρόσιμο. Καλή ακρόαση. Ξεκινάμε με τον Αντώνη Βρέτα, που θα μας παίξει στο πιάνο την γνωστή σε όλους άρνηση και μπορούμε να σας το ψιθυρίσουμε. Από τη Μεσίνη, το λυρικό επιγραμματοποιό μας, η κυρία Παναγιώτα Φλεβάρη. Καλησπέρα σε όλους, ευχαριστώ για την παρουσία σας. Αλκαίος εκ Μεσίνης. Ο Αλκαίος, επιγραμματοποιός της ελληνιστικής περίοδου, γεννήθηκε περί το 230 π.Χ. στη Μεσίνη, όπου έζησε τα περισσότερα χρόνια της ζωής του. Του αποδίδονται 22 επιγράμματα, τα οποία σώζονται στην Παλατινή Ανθολογία. Από τις πληροφορίες που διαθέτουμε σήμερα, φαίνεται ότι διαδραμάτιζε σημαντικό ρόλο στα πολιτικά πράγματα της εποχής του και υπήρξε πρόσωπο με ιδιαίτερο κύρος. Στα πολιτικά του επιγράμματα παίρνει θέση και εμφανίζεται εξαιρετικά επιθετικός απέναντι στον Φίλιππο τον Πέμπτο, με έντονο το στοιχείο του σαρκασμού και της ηρωνίας στον ποιητικό λόγο του. Αναφορικά με το κόρπους του έργου του, σώζονται ακόμα ερωτικά επιγράμματα, επιδεικτικά επιγράμματα αφιερωμένα σε μουσικούς και σε έργα τέχνης και επιτύμβια επιγράμματα αφιερωμένα στους επικούς ποιητές Όμηρο και Ησίοδο και στον ιαμβικό ποιητή Υπόνακτο. Στο έργο του εντοπίζονται διακειμενικές αναφορές σε άσματα προγενεστέρων λυρικών ποιητών, όπως η Σαπφό, ο Πίνδαρος και ο Θεόκριτος, αναφορές στο έργο ποιητών στους οποίους αφιερώνει επιγράμματά του, αλλά και αναφορές σε μυθολογικά πρόσωπα που συνιστούν τη θεματική ορισμένων επιγραμμάτων, όπως ο Πάλ και ο Μαρσίας. Παλατινή Ανθολογία, επίγραμμα 5-10. Ερωτικό. Ναι. Ώστε να μην σκύβεται, γιατί
Χάνατε και τη φωνή σας. Πολύ ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, Παλατινή Ανθολογία, επίγραμμα 5-10, ερωτικό. Εχθέρω τον έρωτα. Τι γαρβαρής, ουκ επιθύρας όρνητε, αλλά επεμήν η οβολή κραδίην. Τι πλέον η Θεός άντρα καταφλέγει, ή τι το σερνόν διώσας απ' εμείς άθλον έχει κεφαλής. Απεχθάνω τον έρωτα. Γιατί άραγε δεν ορμάμε τριμήτητα στα θηρία, αλλά στη δική μου καρδιά ρίχνει τα βέλη του. Τι περισσότερο αξιώνει ένας Θεός αν αφανίσει έναν θνητό, ή τι είδους αξιοσέβαστο βραβείο θα αποκτήσει αν το δικό μου κεφάλι συντρίψει. Παλατινή Ανθολογία, επίγραμμα 7-5, επιτύμβιο, αφιερωμένο στον Όμηρο. Πραγματεύεται την καταγωγή του Ομήρου, απορρίπτοντας τη Σαλαμίνα της Κύπρου και προτάσσοντας τη Χίο. Ουδ είμαι χρήσιον απορεστήρος Όμηρον, στήσετε φλογιές εν διός αστεροπές, ουκίν ουδέσο με Σαλαμίνιος, ουδο μέλιτος Δημαγόρου. Μη τα αυτόμα συνελάς ήδη. Άλλον ποιητήν βασανίζεται. Τα μάδε μούσε και χίος Ελλήνων πεσί, αΐσετ έπι. Ακόμα και με υψώσετε, σαν όμηρο από χρυσάφι, με τα σφυγιά σας, και σαν τη φλογερία στραπή του Δία, ούτε είμαι, ούτε θα γίνω Σαλαμίνιος, ούτε γιος του Μέλιτα από τη γενιά του Δημαγόρα. Μακάρι να μην ξαναδεί κάτι παρόμοιο στα μάτια της η Ελλάδα. Άλλον ποιητή να εξετάσετε. Τα δικά μου ποίηματα, εσείς μούσες και κάτοικοι της Χίου, θα τα τραγουδήσετε στα παιδιά των Ελλήνων. Παλατινή Ανθολογία, επίγραμμα 7-247, πολιτικό ενάντια στον Φίλιππο τον Πέμπτο. Άκλαυστη και άθαπτη, οδηπόρε, το δεπιτύμβο Θεσσαλίας, τρισέ κείμεθα μυριάδες. Η μαθή μέγα πείμα. Το δε θρασί κοινοφιλίππου πνεύμα, θώων ελάφων, όχετε ελαφρότερον. Άκλαυτη και ακίδευτη οδηπόρε, σ' αυτόν εδώ τον τάφο της Θεσσαλίας βρισκόμαστε 30.000. Μέγα πένθος για τη Μακεδονία. Το θρασί όμως φρόνημα του Φιλίππου, σαν το γρηγορότερο από τα ελάφια, τράπηκε σε φυγή. Ευχαριστώ πολύ. Ο Αντώνης θα μας περάσει στη νεότερη εποχή με μια μελωδία του Αντίκ. Ζητάτε να σας πω.
Μαρία Σταθέα, για το Μανιάστη ποιητή, Νικήτα Νιφάκο. Βεβαίως. Για να μην ανεβοκατεβάζω τα μικρόφωνα εκεί. Καλησπέρα σε όλους. Ο Νικήτας Νιφάκης ή Νιφάκος ή Νύφος γεννήθηκε στα μέσα του 18ου αιώνα στο χωριό Μιλέα του τέος Δήμου Λεύκτρου και καταγόταν από οικογένεια στρατιωτικών και ιερέων. Λίγο πιο δυνατά. Καθοριστικό γεγονός της παιδικής του ηλικίας ήταν η απαγωγή του από Τουρκαλβανούς, οι οποίοι τον περιέφεραν από τόπο σε τόπο σαν ανδράποδο, με κατάληξη το Βουκουρέστι, όπου έμεινε για πολλά χρόνια εκεί και είχε την τύχη να λάβει σημαντική μόρφωση. Το 1788 επιστρέφει στη Μάνη ως λόγιος και φωτισμένος πια πατριώτης και ενδιαφέρεται για τη βελτίωση και την ηθική διάπλαση των συμπολιτών του. Ωστόσο, για πολιτικούς λόγους, εκδιώκεται από τη Μάνη καταφεύγοντας στην Καλαμάτα. Η λογοτεχνική του παραγωγή δεν ξεφεύγει από την παράδοση των στιχουργημάτων που συναντούμε στα τέλη του 18ου αιώνα. Όχι μόνο στη Μάνη, αλλά και στην Κρήτη, στην Κύπρο, στην Ήπειρο και που γραμματολογικά ορίζονται αυτά τα στιχουργήματα ως ρημάδες ή σάτυρες. Σημαντικότερη της λογοτεχνικής αξίας των εν λόγω στιχουργημάτων είναι η ιστορική και λαογραφική τους σημασία. Σύμφωνα με τον Σωκράτη Κουγέα, η αλληγορική και ενιγματώδης στιχουργία του Νιφάκου διατρέχεται από έντονη σατυρική διάθεση. Το έργο «Η ιστορία της Μάνης όλης», ήθη, χωρία και οι ντράδες αυτής διαστήχων πολιτικών, είναι ένα έμετρο ιστορικό κείμενο σε στίχο 15 σύλλαβο που βρήθη πολιτικών αναφορών. Στο κείμενο εντοπίζονται άγνωστα γεγονότα για ευρέως γνωστά ιστορικά πρόσωπα, αναφορές σε ήθη και έθιμα, παροιμίες, λαϊκά λογοπαίγνια, ακόμα και γεγονότα που αφορούν την ιδιωτική και αγροτική οικονομία του τόπου. Συχνά ο Νιφάκος προτρέπει τους συμπατριώτες του στην ίδρυση σχολείων, ενώ εμφανίζει προοδευτικές κοινωνικές αντιλήψεις για την εποχή. Η ποιητική γλώσσα του Νιφάκου είναι μεικτή, επηρεασμένη αφενός από την λόγια παράδοση και αφετέρου από τους δημώδεις ιδιωματικούς τύπους της μανιάτικης διαλέκτου. Ιστορία της Μάνης όλης. Μεγάλο βουνό βρίσκεται απάνω στον Μορία, στον τόπο της Λακωνικής, ως αν την Πιερία. Τα ίδια τον έλεγαν οι παλαιοί Σπαρτιάτες και μακρινόν τον λέγουσι οι Ηλίαν οι Μανιάτες. Σε αυτά τα όρη φύγανε οι μαύροι Σπαρτιάτες και είναι αυτοί που λέγονται την σήμερον Μανιάτες. Για να φυλάξουν την ζωή και την ελευθερία, έκτισαν χώρες στα βουνά και περισσά χωρία. Ετούτον εγώ βούλομαι να γράψω ιστορία και χώρες και τα ήθη τους, συντράδες και χωρία. 7 και 10 και 100 είναι όλα τα χωρία, όπου κρατούν τα άρματα και την ελευθερία. Πλην τώρα ας περάσομεν και στην άλλη Μάνη, και πάλιν ματαλεύομεν δια την κάτω Μάνη. Από την Κελεφά και εκεί, κατά την Καλαμάτα, Ζυγός, Μιλιά, Ανδρούβιστα και όλη η Ζαρνάτα, και έως την Αγιασιών λέγεται έξω Μάνη, με τάξη λάδι περισσών και πρινοκόκι κάνει. Κλεισούρες έχει φοβερές, λαγκάδια αγρία και χώρες έχει θαυμαστές και δυνατά χωρία. Και τούτοι όλοι ξεύρουσι για μεγαλύτερόν τους και δια πρώτων αρχηγών και για καλύτερόν τους, Τζανέτ μπέιν τον ήρωα των θαυμαστών ανέρα, πατρίδος στήλων στερεών των ορφανών πατέρα. Αχ, μανιάτες αδελφοί, να κάμνατε ένα πράγμα, κι εγώ μανιάτης γίνομουν, σας έδιδα και γράμμα. Να εκάμνατε στον τόπο σας κάνα 2 σχολεία, αυτά να γίνουν ή μπορούν με δίχως δυσκολία. Να μάθουν οι παπάδες σας και να ξεστραβωθούνε, για να διδάσκουν το λαό να τον καθοδηγούνε. Να μάθουν τα κουμάντα σας να κυβερνούν τους άλλους, και οι μικροί να πείθονται στους πρώτους, τους μεγάλους. Και τότε να ευλέπατε με πόση ευκολία και κέρδος και ωφέλεια σας δίνουν τα σχολεία.
να τιμηθεί ο τόπος σας, χώρες να ησυχάσουν, να ειρηνεύσουν τα χωριά και τα κακά να χάσουν, να ακουστείτε κι εσείς, παντού να τιμηθείτε. Η δε και δεν θελήσετε, αμέτε να χαθείτε. Και εγώ πολλά πικραίνομαι και φεύγω λυπημένος και από την πατρίδα σας ευγαίνω πικραμένος. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, γεια σας και από μένα, καλό καλοκαίρι, υγεία και ευτυχία εύχομαι σε όλους και σε όλες. Η ποίηση και η λογοτεχνία είναι χρήσιμες όσο είναι χρήσιμο ένα ηλιοβασίλεμα, τα χαλίκια στην παραλία, το γαλανό της θάλασσας, όλα τούτα συμπληρώνουν την ομορφιά. Πότης Ψαλτήρας, Πότης μάλλον από τον Παναγιώτη. Ο Πότης Ψαλτήρας γεννήθηκε το 1894 στο χωριό Γαϊτσές της Μάνης και απεβίωσε το 1946. Μαθήτευσε στο Γυμνάσιο Καλαμάτας και στη συνέχεια σπούδασε νομικά στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Τον Αύγουστο του 1912 εξέδωσε το περιοδικό Σπίθα. Διέκοψε τις σπουδές του και πολέμησε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και όταν επέστρεψε στην Καλαμάτα εργάστηκε στην οικογενειακή επιχείρηση, ένα ζαχαροπλαστείο που βρισκόταν στην πλατεία 23 Μαρτίου. Ταυτόχρονα δημοσίευσε ποίηματα και φιλολογικά δοκίμια σε περιοδικά όπως ο Νουμάς, Καλαματιανό Ημερολόγιο, Μεσσηνιακό Έτος, Νέα Εστία και εφημερίδες όπως η Σημαία και τα Νέα. Εξέδωσε ποιητικές συλλογές όπως τα Σχήματα το 1928, η Μυστική Φωνή 1929, στις οποίες περιλαμβάνονται και σχηματικά ποίηματα ή καλλιγραφήματα, δηλαδή ποίηματα των οποίων η παράταξη των λέξεων και των στίχων δημιουργούν μια γραφική παράσταση, μια εικόνα δηλαδή που σχετίζεται με το περιεχόμενό τους. Διαβάζω ένα από αυτά τα ποίηματα, λέγεται ο Καλαματιανός, από τη συλλογή Άστρα ή Πηγολαμπίδες, ποίηματα Πότη Ψαλτήρα. Εννοεί το χορό. Ο Καλαματιανός. Βέργες ανθίζουνε χορό, σεισμοί στιθιών και γέλια. Γράφουν τον Καλαματιανό παρθένες μες στα μπέλια. Της Καλαμάτας στο νερό, φέρ' το κόρη μου να το πιω, στις απαλάμες σου τις δυο, διπλή δροσούλα να χαρώ. Στα φιδωμάτες γλυκερές, ντροπιάζουν τα σταφύλια, με τη δροσιά του τραγουδιού και με τα πλάνα χείλια. Στεγνές απ' τη μάνινιες του ταϊγέτου οι μπόρες, γραμμένες σε βραχώδετες και λιοκαμένες χώρες. Κοράσια ροδοκόκκινα, κεράσια λαγωνίας και της Πηλίας δροσερές, χάρες της Μεσσηνίας. Και στο κεφάλι του χορού, κορώνα η Καλαματιανή, στον πάτη του Μεσσηνιακού σύεται με τάξιμο πανί. Η στιχουργική του διακρίνεται για τη μουσικότητα και το ρυθμό της. Στο έργο του κάνει συχνά αναφορές στην Καλαμάτα, με πολλά ποίηματα από τη συλλογή Άστρα ή Πηγολαμπίδες το 1928 να είναι αφιερωμένα στη Μεσσηνία. Στον ποιητικό λόγο του λοιπόν, η πόλη της Καλαμάτας είναι πάντα στολισμένη με λεμονανθούς και με θαλασσινούς αφρούς. Το 1939 εξέδωσε μια μονογραφία για τον επίσης μεσσηνιολόγιο Γιάννη Καμπίση. Πεβίωσε, όπως είπαμε, το 1946 στην Καλαμάτα σε ηλικία 52 ετών. Διαβάζω το ποίημα του, ένα ποίημα το οποίο έχει λίγο σατυρικό περιεχόμενο, για την κριτική που δέχεται κάποιος από την κοινωνία. Το διάλεξε η Μαριλίνα και νομίζω ότι είναι εύστοχο. Από τη συλλογή Άστρα ή Πηγολαμπίδες το 1928. Δημοσιευμένο στο περιοδικό Νουμάς το Φεβρουάριο του 1919. Ξέθωρη η φορεσιά του, παλιωμένη, και η κοινωνία αλλάλαξε. Ντροπή του, που την πεντάρα τόσο δά έχει δεμένη. Φανταχτερή και φρέσκα τώρα η στολή του, και η κοινωνία πάλι αλλάλαξε με φούρια. Ντροπή του, που ξοδεύει σε καινούρια.
Τις νύχτες περπατεί και η κοινωνία ξανά φωνάζω πίσω του. Ντροπή του! Χαμένος νιός που πάει στην ασωτεία. Τρυπώνει από νωρίς στην καμαρή του. Στενό μυαλό! Γαυγίζουνε τα στόματα. Και από πάνω του ξεσκούν όλα τα σχώματα. Σκυμμένο και θλιφτό το μέτωπό του και από τον κόσμο πέρα τραβηγμένος, λόξα θα του ήρθε πάει αλίμονό του. Στα γλέντια στη χαρά τώρα είναι βουδεγμένος και αλυσάει κατά πάνω του η μανία της μέγερας που λέμε κοινωνία. Από τον Αντώνη, Μαραμένα τα Ηλίλια Κυριόλας. Την Κορνηλία Καδόγλου να μας κάνει μια γνωριμία για τη γνωστή Μαρία Ποδηλούρη. Η Μαρία Πολυδούρη. Πιο κοντά στο μικρόφωνο. Η Μαρία Πολυδούρη γεννήθηκε τον Απρίλιο του 1902 στην Καλαμάτα. Τις πρώτες της δημοσιεύσεις αποτελούσαν δύο μικρά πεζογραφήματα στο περιοδικό Οικογενειακό Σαστήρι. Και σε εφηβική ακόμη ηλικία έγραψε την πρώτη της ποιητική συλλογή με τίτλο Μαργαρίτης, από την οποία σώζονται ελάχιστα ποίηματα στο χειρόγραφο. Τελειώνοντας το σχολείο, διορίζεται στην Ομαρχία Μεσσηνίας. Το 1921 εγγράφεται στην νομική σχολή και μετακομίζει στην Αθήνα. Η εμπειρία των σπουδών και της ζωής της στην πρωτεύουσα αποτυπώνεται λεπτομερώς στο προσωπικό ημερολόγιο που κρατούσε εκείνα τα χρόνια. Μετά από 3 χρόνια εγκαταλείπει τις σπουδές της στη νομική και φοιτά στη δραματική σχολή του Εθνικού Θεάτρου και μετά στη σχολή Κουναλάκη. Το 1926 θα ζήσει για ένα μικρό χρονικό διάστημα στο Παρίσι. Κατά τα έτη 1928 και 1929, έχοντας ήδη προσβληθεί από φυματίωση, επιστρέφει στην Αθήνα και νοσηλεύεται στο Σανατόριο Σωτηρία. Εκείνες τις χρονιές εκδίδει τις πρώτες της συλλογές
Ακούγουμε τώρα. Ωραία. Τρίλες προς βίνου και ηχού στο χάος. Απεβίωσε τον Απρίλιο του 1930 στην κλινική Χριστομάνου. Ο Κλέον Παράσχος χαρακτηρίζει την ποίηση του Πολυδούρη μονοδία του ερωτικού πάθους και ένα μέρος της κριτικής εστιάζει σε αυτήν την πτυχή του έργου της. Στις συλλογές υπάρχει ακόμα η υπαρξιακή αγωνία και η ενόραση του θανάτου. Η διαμονή της στο Παρίσι, το πένθος και η αρρώστια που βίωνε τη φέρνουν κοντά στο γαλλικό λογοτεχνικό ρεύμα της παρακμής και στην ποίηση του Μποντλέρ, που ασκούν επιρροή και στην ποιητική της γραφή. Γραμματολογικά, η Μαρία Πολυδούρη εντάσσεται στην ποιητική γενιά του 1920, με επιρροές που προέρχονται από τον νεοσυμβολισμό και τον νεορομαντισμό. Το βιωματικό στοιχείο και τα συναισθήματα μετεγράφουν με ενάργεια στα ποίηματά της. Σήμερα, εκτός από τις ποιητικές συλλογές της Πολυδούρη, μπορούμε να βρούμε δημοσιευμένες τις ποιητικές της μεταφράσεις, τις ημερολογιακές της εγγραφές και μια νουβέλα με τίτλο «Μυθιστόρημα». Τα δύο ποίηματα που θα αναγνωστούν απόψε προέρχονται από τη συλλογή «Ηχός στο χάος» 1929. Τι θέλει ετούτη η άνοιξη? Τι θέλει τούτη η άνοιξη? Σαλεύουν, αόρατα πανάλαφρα, το δέντρο τα κλαδιά. Τι θέλει η μυρωδιά που μας χτυπά απαλότατα, με αμυγδαλιά σαν θόκλινο την καρδιά. Μια νέα περνά, ζυγίζοντας τα δάχτυλα ένα κορμί φτερό, κι όπως η ρυθμικά μια κατάλευκη ομπρέλα είναι πουλί. Ένας νέος, αράθιμος, συλλογέται γλυκά, σαν να πέρασε πλάι του πεταλούδα μυρόβολη, το φιλί. Τρέμει κάτι το αδύναμο κι όλο μένει σαν κουτσό, ποτοφτέρουλο, λυπημένη τη ματιά μας ρουφά, το ανοιξιάτικο απόγευμα και κλωμένη. Ξαφνικά κάποιος κύρδινε στη γαλήνη και σε λιγμούς παράφωνος. Ένα πιάνο ξεσπά, το δικό μας εναντίον με κλειστό στόμα. Τι θέλει πάλι μια άνοιξη, τι να μας φέρει ακόμα? Νησάκι ερημικό, νησάκι ερημικό, στις μοναξιά σου τους τόπους τριγυρίζω. Μες στη βαθιά μου νύχτα αναγνωρίζω το φάρο της ματιάς σου. Όπου στις κούπιους βράχους σου έχω κρύψει παιχνίδια και χαρές μου. Φτάνουν προσκυνητές σε θλιβερές μου σκέψεις και η μάταιη τύψη. Με κρυκλαμιές, με κάπαρες λουλούδια, με αγριοβιγόνιες, πάλι το νεανικό μου στόλισα κεφάλι και σου μιλώ τραγούδια. Μανά, στον παλιό πύργο έχω φτάσει που έθρινε η κουκουβάγια και νιώθω πλάι στα γκρεμιά του μουράγια πως έχω πια αποστάσει. Η επόμενη ποιήτρια, Τίλα Μπαλή, συνδέονταν φιλικά με τη Μαρία Πολυδούρη και θα μας την παρουσιάσει η Νινά Τασουγιάκη. Καλησπέρα και ευχαριστούμε πολύ την Ένωση Νασιμίων Συγγραφέων για την διοργάνωση της σημερινής βραδιάς. Η Τίλα Μπαλή υπήρξε μια ξεχωριστή στην εποχή της μα ξεχασμένη σήμερα ποιητική φωνή. Φίλη της Μαρίας Πολυδούρη, της οποίας σύμνησε τον πρόωρο θάνατο, διακρίθηκε για το ελευθεριακό σθένος της και τη μυστηριακή ποιητική της αναζήτηση. Γεννήθηκε στην Καλαμάτα το 1905 και ολοκλήρωσε τις εγκύκλειες σπουδές της σε ιδιωτικό παρθενολογείο της πόλης, καθότι ήταν κόρη ενός από τους μεγαλύτερους καπνέμπορους της εποχής. Παντρεύτηκε τον στρατιωτικό γιατρό Απόστολο Μπαλή
και ταξίδεψε στην Ελλάδα και την Ευρώπη. Από νεαρή ηλικία εμφανίζει ιδιαίτερη ροπή προς τις τέχνες, τη ζωγραφική, τη μουσική αλλά και την ποίηση. Ήδη από το 1936 αρχίζει να δημοσιεύει τα ποίηματά της σε λογοτεχνικά περιοδικά της εποχής, όπως η Πνευματική Ζωή, η Νέα Εστία και τα Νεοελληνικά Γράμματα. Από το 1938 έως το 1960 εξέδωσε συνολικά 8 ποιητικές συλλογές. Το ποιητικό της έργο απασχόλησε θετικά κριτικούς και λογοτέχνες της εποχής, όπως ο Μανώλης Γιαννουλάκης, ο Άλκης Τρίλος, ο Σπύρος Μελάς, ο Γιάννης Αναπλιώτης και ο Τίμος Μαλάνιος. Η ποιητική της παραγωγή χωρίζεται σε 2 περιόδους. Οι πρώτες τις συλλογές της μεσοπολεμικής περίοδου χαρακτηρίζονται από έντονη λυρικότητα, μουσικότητα και είναι κοντά στην έκφραση της Πολυδούρου. Κατά τη δεύτερη περίοδο της ποιητικής της, μας εισάγει σε έναν καινούριο ποιητικό χώρο, κάτι το οποίο καθιστά την ποίησή της σύγχρονη, καθώς εκφράζει τα προβλήματα, το άγχος, τις λύπες και τις χαρές της καθημερινής ζωής. Δεν λείπει ο φιλοσοφικός τόνος και η ήρεμη ποιητική σκέψη. Για το Βιτσαρά, τον ανθολόγο στη Λασπαλή, η ποίησή της, από την αρχή ως το τέλος, είναι ποίηση αιμάτινη, δελικάτα μελαγχολική, λεπταίσθητη, ενιαία και αραγής, γνωφώδης εν πολλής και σκοτεινή, ανιχνεύουσα τον υπόρρητο, ενεδρεύοντα θάνατο που υφέρπει σε κάθε πτυχή της ψευδούς ανθρώπινης καθημερινότητας. Απέραντα ειλικρινής, ανεξαγόραστη, υποδειγματικά στοχαζόμενη και αναστοχαζόμενη, υπαρξιακώς αλγούσα, γεγυμνωμένη και ένεκα τούτου κτημαλφής, πολύτιμη. Ποίηματα της Μπαλή έχουν μεταφραστεί στα αγγλικά και στα ιταλικά, ενώ τον Νοέμβριο του 1959 κέρδισε την πρώτη θέση και το χρυσό μετάλλιο του διαγωνισμού Πόλης των Αθηνών, αλλά και το ίδιο μετάλλιο στο διαγωνισμό του Ιταλικού περιοδικού Όμνιο. Απεβίωσε το 1971. Το πρώτο ποίημα της Μπαλή τιτλοφορείται «Στροφές» από τη συλλογή Ηρμή του 1940. Αγάπη, πώς να σου το πω, είναι στιγμή που τόσο μ' ανοίγει στην καρδιά μου, που θα ήθελα στα χέρια σου να γύρω, να ξαπλώσω, στη λύπη, στη χαρά μου. Απ' έξω μένεται ο βοριάς, αργές οι βροχοστάλες, τα τζάμ μετεκλεισμένα, μα της καρδιάς μου ολόφλογα, καθώς ντάλιες μεγάλες, τα φύλλα τα ανοιγμένα. Και ως τρέμει στο ακρόκλωνο πουλάκι τρομαγμένο σε γύμνια φθινοπόρου, όμοια τρεμίζει μου η καρδιά, ως βλέπει ερημωμένο το δρόμο του οδηπόρου. Αγάπη, πώς να σου το πω, είναι στιγμή που τόσο μ' ανοίγει την καρδιά μου, μάλλον δεν μένει τίποτα δικό μου να σου δώσω, παρά 2 δάκρυά μου. Μας καταθλίβει η έρημος από τη συλλογή Ερημική Τριλογία του 1954. Μας καταθλίβει η έρημος και αποφεύγουμε την απόδραση. Μας συμπιέζει η ύλη και αγνοούμε τη σάρκα μας. Έντρομοι βλέπουμε να φτάνει η εσπέρα και βυθιζόμαστε βαθύτερα στα σκοτεινά σπήλαια της νύχτας. Ποιος είναι αυτός και ποιο φως θα μας λυτρώσει από το εντός. Μέσα σε συσσωρευμένα ερείπια από τη συλλογή Ελεγίας του 1957. Μέσα σε συσσωρευμένα ερείπια, μέσα σε αρχαίους τάφους, μέσα σε άδεια δωμάτια, μέσα σε κενές θέσεις, η θρηνοδία, λυσίκομη, ασταμάτητα προχωρεί, καθώς το σούρουπο κατεβαίνει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την Ινέτα που ερμήνευσε πραγματικά, διερμήνευσε το βίο και ψήγμα του έργου της στη Λασβαλή. Να προχωρήσουμε. Έχουμε τον Αντώνη, τι είναι αυτό που το λένε αγάπη, Τάκη Μωράκη.
τον Μιχάλη Κατσαρό, τον αιρετικό ποιητή από την Τριφυλία, ο Βενιαμίν, νομίζω, των μελών μας και αξιόλογος ιστορικός, ιστοριοδίτης Στάσος Κλάβος. Ήρθε το 1919 στην Κυπαρισία, όπου και ολοκλήρωσε τις εγκύκλειες σπουδές του. Το πρώτο του ποίημα το δημοσίευσε στο περιοδικό Διάπλασης των Παιδών μόλις το 1929. Υπηρέτησε ως υπτάμενος υπαξιωματικός και μηχανικός αεροσκαφών στον Ελληνοϊταλικό πόλεμο. Από νεαρός εντάχθηκε στην αριστερά και συμμετείχε στην Εθνική Αντίσταση. Ποιητικά εντάσσεται στην πρώτη μεταπολεμική γενιά. Στα πρώτα του ποίηματα υπάρχουν επιρροές από το δημοτικό τραγούδι. Η συλλογή του, κατά Σαδουκαίων, θεωρείται από τις πιο εμβληματικές της μεταπολεμικής περίοδου. Επηρεάστηκε από το έργο του Βλαντιμίρ Μαλιακόφσκι, αλλά και του Ναζίμ Χικμέτ. Ο ποιητικός του λόγος είναι εξαγγελτικός, με το μοτίβο του ποιητή-προφήτη να εμφανίζεται συχνά, καθώς και στοιχεία διδακτισμού για την έκδοση της πολιτικής. Συχνά αναπτύσσεται στην ποίησή του μια σύνδετη παράταξη εικόνων με αναφορές σε ιστορικά γεγονότα και πρόσωπα, αλλά και με την παράθεση ευαγγελικών περικοπών. Συνεργάστηκε με τα περιοδικά Νέος Νουμάς, Θεμέλιο, Ποιητική Τέχνη, τα Νέα Ελληνικά, Αθηναϊκά Γράμματα και το Στόχος, ενώ ο ίδιος εξέδωσε το περιοδικό Σύστημα. Ποίηματά του έχουν μελοποιηθεί από τους Μίκη Θεοδωράκη, Γιάννη Μαρκόπουλο και Θανάση Γκαϊφίλια. Στη διάρκεια της ζωής του καταπιάστηκε με διάφορα βιοποριστικά επαγγέλματα, όπως ταμείας σε εμπορικό κατάστημα, δημοσιογράφος και υπάλληλος στη ραδιοφωνία των ενόπλων δυνάμεων. Απεβίωσε στην Αθήνα το 1998. Ο Κατσαρός κατατάχθηκε στους ποιητές της Ήττας. Στα περισσότερα ποίηματά του μιλάει για την αντίσταση που οφείλουμε να προβάλλουμε στην καθημερινή ζωή κόντρα στην αλωτρίωση του ατόμου. Τα ποίηματά του χαρακτηρίζονται από τη βαθύτατη ευαισθησία για τα βάσανα των φτωχών ανθρώπων. Ο Κατσαρός ήταν ένας ερημίτης της ποίησης. Θα διαβάσω 3 ποίηματα και το ένα έχει και ιστερόγραφο, οπότε είναι 3+1. Το πρώτο ποίημα είναι το ποίημα «Όταν». Όταν ακούω να μιλάνε για τον καιρό, όταν ακούω να μιλάνε για τον πόλεμο, όταν ακούω σήμερα το Αιγαίο να γίνεται ποίηση, να πλημμυρίζει τα σαλόνια, όταν ακούω να υποψιάζονται τις ιδέες μου, να τις τακτοποιούν σε μια θηρίδα, όταν ακούω σένα να μιλάς, εγώ πάντα σωπαίνω. Όταν ακούω κάποτε στα βέβαια αυτιά μου ήχους παράξενους, ψίθυρους μακρινούς, όταν ακούω σάλπιγγες και θούρια, λόγους ατελείωτους, ύμνους και κρότους, όταν ακούω να μιλούν για την ελευθερία, για νόμους Ευαγγέλια, για μια ζωή με τάξη, όταν ακούω να γελούν, όταν ακούω πάλι να μιλούν, εγώ πάντα σωπαίνω. Μα κάποτε που η κρύα σιωπή θα περιβρέχει τη γη, κάποτε που θα στερέψουν οι άσημες πιαρίες και όλοι τους θα προσμένουνε σίγουρα τη φωνή, θα ανοίξω το στόμα μου. Θα γεμίσουν οι κήποι με καταράχτες, στις ίδιες βρώμικες αυλές τα οπλοστάσια. Οι νέοι, έξαλλοι, θα ακολουθούν με στίχους χωρίς ύμνους, ούτε υποταγή στην τρομερή εξουσία. Πάλι σας δίνω όραμα. Το δεύτερο ποίημα είναι το πιο εμβληματικό, είναι η Διαθήκη μου. Αντισταθείτε σε αυτόν που χτίζει ένα μικρό σπιτάκι και λέει «Καλά είμαι εδώ». Αντισταθείτε σε αυτόν που γύρισε πάλι στο σπίτι και λέει «Δόξα σοι ο Θεός». Αντισταθείτε στον περσικό τάπητα των πολυκατοικιών, στον κοντό άνθρωπο του γραφείου, στην εταιρεία εισαγωγέ, στην κρατική εκπαίδευση, στο φόρο, σε μένα ακόμα που σας ιστορώ. Αντισταθείτε σε αυτό που χαιρετάει από την εξέδρα ώρες ατελείωτες τις παρελάσεις, σε αυτή την άγωνη κυρία που μοιράζει έντυπα Αγίων, Λίβανων και Σμύρναν, σε μένα ακόμα που σας ιστορώ. Αντισταθείτε πάλι σε όλους αυτούς που λέγονται μεγάλοι, στον πρόεδρο του εφετείου αντισταθείτε, στις μουσικές, τα τούμπανα και τις παράτες, σε όλα τα ανώτερα συνέδρια που φλιαρούνε, πίνουν καφέδες, σύνεδροι, συμβουλάτοροι, σε όλους που γράφουν λόγους για την εποχή δίπλα στη χειμωνιάτικη θερμάστρα. Στις κολακίες, τις ευχές, τις τόσες υποκλήσεις από γραφιάδες και δειλούς για το σοφό αρχηγό τους.
Αντισταθείτε στις υπηρεσίες των αλλοδαπών και διαβατηρίων, στις φοβερές σημαίες των κρατών και τη διπλωματία, στα εργοστάσια πολεμικών υλών, σε αυτούς που λένε λυρισμό τα ωραία λόγια, στα θούρια, στα γλυκερά τραγούδια με τους θρήνους, στους θεατές, στον άνεμο, σε όλους τους αδιάφορους και τους σοφούς, στους άλλους που κάνουν το φίλο σας. Ως και σε μένα ακόμα που σας ιστορώ, αντισταθείτε. Τότε μπορεί βέβαιοι να περάσουμε προς την ελευθερία. Θα διαβάσω και το ιστερόγραφο της Διαθήκης, που υπήρξε η απάντηση του ποιητή στη λογοκρισία που επιβλήθηκε στην πρωτοδημοσίευση του ποίηματος το 1950 λόγω του νόμου 509. Η Διαθήκη μου, πριν διαβαστεί, καθώς διαβάστηκε, ήταν ένα ζεστό άλογο ακέραιο. Πριν διαβαστεί, όχι οι κληρονόμοι που περίμεναν, αλλά σφετεριστές καταπάτησαν τα χωράφια. Η Διαθήκη μου, για σένα και για σε, χρόνια καταχωνιάστηκε στα ντουλάπια από γραφιάδες πονηρούς συμβολιογράφους. Αλλάξανε φράσεις σημαντικές, ώρες κειμένοι πάνω της μετρόμου. Εξαφανίσανε τα μέρη με τους ποταμούς, τη νέα βουή στα δάση, τον άνεμο το σκότωσαν. Τώρα καταλαβαίνω πια τι έχασα. Ποιος είναι αυτός που πνίγει. Και εσύ λοιπόν στέκεσαι έτσι βουβός, με τόσες παραιτήσεις. Από φωνή, από τροφή, από άλογο, από σπίτι, στέκεις απέσια βουβός, σαν πεθαμένος. Ελευθερία, ανάπηρη, πάλι σου τάζουν. Και θα κλείσω με ένα μικρό ακόμα, αλλά με πολύ νόημα. Θα σας περιμένω, λέγεται ο τίτλος του ποίηματος. Θα σας περιμένω μέχρι τα φοβερά μεσάνυχτα αδιάφορος. Δεν έχω κάτι άλλο να πιστοποιήσω. Οι φύλακες κακεντρεχείς παραμονεύουν το τέλος μου. Ανάμεσα σε θρηματισμένα πουκάμισα και λεγεώνες. Θα περιμένω τη νύχτα σας αδιάφορος, χαμογελώντας με ψυχρότητα για τις έντοξες μέρες. Πίσω από το χάρτινο κήπο σας, πίσω από το χάρτινο πρόσωπό σας, εγώ θα ξαφνιάζω τα πλήθη. Ο άνεμος δικός μου. Μάται οι θόρυβοι και την παρακρουσίες επίσημες, μάται οι λόγοι. Μην αμελήσετε, πάρτε μαζί σας νερό. Το μέλλον μας θα έχει πολύ ξηρασία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Τάσο που μας μετέδωσε το αντιστασιακό και αιρετικό πνεύμα του Μιχάλη Κατσαρού, ο οποίος αν και εντάχθηκε στην αριστερά, στη συνέχεια είχε την προσωπική του στάση απέναντι στα πράγματά της. Και τώρα η Δήμητρα Λιαράκου θα μας βάλει σε ένα άλλο κλίμα της Κίκης Δινούλα. Καλησπέρα και από μένα. Κίκη Δινούλα. Η Κίκη Δινούλα γεννήθηκε το 1931 στην Αθήνα και είχε καταγωγή από τη Μεσίνη. Ολοκλήρωσε το σχολείο και από το 1949 και για 25 χρόνια εργάστηκε στην Τράπεζα της Ελλάδος. Η πρώτη της συλλογή με τίτλο «Ποίηματα» εκδόθηκε το 1952. Συμμετείχε στη σύνταξη του περιοδικού της Τράπεζας της Ελλάδας «Ο Κύκλος», όπου δημοσίευσε ποίηματα και πεζά. Εντάσσεται στη δεύτερη μεταπολεμική γενιά. Στοιχεία της ποιητικής της είναι η αναγνώριση του εφήμερου της ανθρώπινης ύπαρξης, η φθορά που επιφέρει ο χρόνος, η στροφή στο ηλιωτικό, η μεταφυσική αγωνία, η ματαίωση του ερωτικού βιώματος. Συχνές είναι οι αναφορές στον αρχαιοελληνικό μύθο, αλλά και στη χριστιανική παράδοση. Τιμήθηκε με το δεύτερο κρατικό βραβείο ποίησης για τη συλλογή «Το λίγο του κόσμου» το 1971, με το πρώτο κρατικό βραβείο ποίησης για το «Χαίρε ποτέ» το 1989 και το 1994 με το βραβείο Κώστα και Ελένη Σουράνη για τη συλλογή «Η εφηβεία της Λύθης» το 1994. Ήταν μέλος της εταιρείας συγγραφέων. Το 2001 τιμήθηκε για το σύνολο του έργου της με το Αριστείο Γραμμάτων της Ακαδημίας Αθηνών.
ενώ το 2002 εξελέγει ακαδημαϊκός στην έδρα της ποίησης και ποίηματά της έχουν μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες όπως αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, πολωνικά, γερμανικά και άλλα. Αποσπάσματα του έργου της έχουν συμπεριληφθεί και στα σχολικά διδακτικά βιβλία. Απεβίωσε το 2021. Από τη συλλογή «Το λίγο του κόσμου» το 1971, το διαζευτικό «Ή». Μ' έκλεισε μέσα η βροχή και μένω τώρα να εξαρτιέμαι από σταγόνες. Όμως, πού ξέρω αν αυτό είναι βροχή ή δάκρυα από τον μέσα ουρανό μιας μνήμης. Μεγάλωσα πολύ για να ονομάζω τα φαινόμενα χωρίς επιφύλαξη. Αυτό βροχή, αυτό δάκρυα. Στεγνή στέκομαι ανάμεσα στα δύο ενδεχόμενα. Βροχή ή δάκρυα. Και ανάμεσα σε τόσο διφορούμενα. Βροχή ή δάκρυα. Έρωτας ή τρόπος να μεγαλώνουμε. Εσύ ή μικρή αποχαιρετιστήρια αιώρηση σκιάς του τελευταίου φίλου. Το κάθε τελευταίο. Τελευταίο το ονομάζω, χωρίς επιφύλαξη. Και μεγάλωσα πολύ για να είναι αυτό αφορμή δακρύων. Δάκρυα ή βροχή, πού να ξέρω. Και μένω να εξαρτιέμαι από σταγόνες. Και μεγάλωσα πολύ για να περιμένω άλλο μέτρο όταν βρέχει και όταν δεν βρέχει άλλο. Σταγόνες για όλα. Σταγόνες βροχής ή δάκρυα. Από τα μάτια κάποιας μνήμης ή τα δικά μου. Εγώ ή μνήμη. Πού να ξέρω. Μεγάλωσα πολύ για να χωρίζω τους χρόνους. Βροχή ή δάκρυα. Εσύ ή μικρή αποχαιρετιστήρια αιώρεση σκιάς του τελευταίου φίλου. Και ένα δεύτερο, από τη συλλογή «Μεταφερθήκαμε παραπλεύρος» του 2007. Επέστρεφε και παίρνε με. Όχι ο ύπνος, ο ούριος άνεμος φέρνει τα όνειρα. Αυτός που έστειλαν οι θεοί να βυθίσει την άπνοια, να αλυσοδέσει τη φορτούνα, ώστε ταχύς και ανεμπόδιστος να πλεύσει ο χωρισμός του Οδυσσέα από την Καλυψό. Σε εκείνη δε αυστηρά διαμήνυσαν. Φτάνει, έτη 7 τον κράτησες εχμάλωτο στου έρωτά σου τη σπηλιά. Διάστημα μεγάλο που κουράζει και το εφικτό και το ανέφικτο. Υπέκυψε η Καλυψό, αλλά εντός της θρήνος. Άκουγε εκείνος ο φταίχτης, ο ούριος για τους χωρισμούς άνεμος. Τον έζωσε μία θυελώδης ενοχή. Μη δέρνεσαι, θα ναυαγίσω όνειρα της έταξε. Για την παράνομη επιστροφή του Οδυσσέα κοντά σου. Νύχτα θα σου τον φέρνουνε, αφότιγο θα σου τον παίρνουν. Από τότε, σιωπηρά καθιερώθηκε με αυτό το μέσο δηλαδή των τύψεων της πραγματικότητας, να εξυπηρετούνται πέρα δόθε και τα δικά μας όνειρα. Αληθεύει άραγε η επιστροφή. Δευτερεύον πόθος. Προέχει αυτό το ονειρώδες πηγενέλα των ονείρων να αληθεύει. Στίχη Μιχάλη Κατσαρού, μουσική Γιάννη Μαρκόπουλου, χρώματα και αρώματα.
ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε φτάσει στο τέλος πλέον. Ελπίζω η επίγευση να ήταν γλυκιά, φρουτώδης, καλοκαιρινή, ποιητική. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Ευχαριστούμε τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και κυρίως τα μέλη μας που συνεργάστηκαν με τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και είχαμε αυτή την απόδοση, ψήγμα βέβαια, της ποίησης αυτών των μεγάλων ποιητών. Πιο δύσκολο να μεταφέρουμε το κλίμα για τον Κατσαρό ή την Κικίλη Μουλά. Πιο εύκολα τα πράγματα για τους παλιότερους. Και ευχαριστούμε. Ελπίζουμε ότι και του χρόνου θα σας έχουμε κοντά μας και θα το τολμήσουμε να συνεχίσουμε. Να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο καλοκαιρινό.